Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σε ένα ακόμα Pick a Card. Το σημερινό θέμα είναι αν θα κάνει κάποια κίνηση. Υπάρχουν τρεις επιλογές, 1, 2, 3. Χαλαρώστε, φέρτε το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει στο μυαλό σας και διαλέξτε μία από τις τρεις. Ξεκινάμε με την πρώτη. Εδώ διστάζει να κάνει κάποια κίνηση. Για να δούμε ποια ζώδια έχουν τη μεγαλύτερη δυναμική σε αυτή την επιλογή. Κρυοί και Σκορπιοί. Και να δούμε ποια γράμματα επίσης έχουν τη μεγαλύτερη δυναμική. Π, Υ και Α. Αυτά για την πρώτη επιλογή. Για να δούμε τη δεύτερη. Στη δεύτερη επιλογή το σκέφτεται αρκετά να κάνει κάποια κίνηση. Για να δούμε τι ζώδια έχουμε και εδώ. Λέων, και Ιχθύς. Να δούμε και γράμματα. Γάμα, Δέλτα, και Κάπα. Για να δούμε και όσους διαλέξατε την τρίτη επιλογή. Εδώ μας λέει ότι ακόμα δεν σκοπεύει να κάνει κάποια κίνηση. Ποια ζώδια θα βγάλουμε εδώ. Λέων, πάλι. Και Δίδυμο. Και γράμματα. Πάλι το Γάμα. Γιώργος, Γιάννης. Πάλι το Ξ. Όχι, νομίζω δεν έχει ξαναβγεί το Ξ. Το Δέλτα όμως έχει ξαναβγεί. Αυτά και στην τρίτη μας επιλογή. Γράφτε μου αν έπεσε μέσα σε ζώδιο ή σε αρχικό ονόματος κάτω στα σχόλιά σας.